Ησυχία παρακαλώ παιδιά, πάμε. Give me a sec, το έχω, μην αγχώνεσαι, don't worry. Είναι εύκολο. Ζέντα, πρέπει να χωρίσουμε. Οκ, αυτό ήταν καν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους. Λίγο μουσική παρακαλώ. Άστο, δεν πειράζει. Η δουλειά του ηθοποιού είναι καταπληκτική, αλλά δύσκολη. Ποτά, ξενύχια, γυναίκες, ακριβά εστιατόρια. Το μαλλί μου με τα κοινά φώτα και τις κοινές κάμερες γινόταν θαμπό, κολούσε. Ξεριζώνεται πολλές φορές. Τη ρίζα. Συγγνώμη, sorry, πονάνε τα μάτια μου. Το make-up πολλές φορές κολούσε στο δέρμα του μπουφάνου. Οι φίλοι μου με βλέπανε και δεν με αναγνωρίζανε. Μου λέγανε πού είναι εκείνο το χαροπό παιδί που ξέραμε. Πού είναι εκείνο το παιδί το cool. Έτσι ήμουν. Μέχρι πού. Με το cool ξένιασα. Τώρα οι φίλοι μου με βλέπουν στον δρόμο και μου λένε «Hey, είσαι cool».